Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Δευτέρα 10 Απριλίου του 2023. Σαν σήμερα απαγχωνίστηκε ο Γρηγόριος ο Πέμπτος. Ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος απαγχωνίστηκε από τους Οθωμανούς. Ένα θέμα που, επειδή σας υποσχεθήκαμε σήμερα να κάνουμε την έξοδο του Μεσολογγίου, θα το θίξουμε αύριο. Ένας παρεξηγημένος ιεράρχης, ένας μάρτυρας της πίστης μας και του έθνους, όπως θα σας το αποδείξω αύριο. Σαν σήμερα λοιπόν είναι η έξοδος του Μεσολογγίου. Μεσολόγγι, μια ηρωική πόλη, μαρτυρική πόλη, πολιορκήθηκε για πρώτη φορά στις 25 Οκτωβρίου του 1822. Πολιορκήθηκε από τον Ομέρ Δριώνη και από τον Κιουταχή. Η πολιορκία κράτησε μέχρι το τέλος του έτους. Όμως έχει τα εξής χαρακτηριστικά το Μεσολόγγι. Έχει καλή οχύρωση από την ξηρά και από την άλλη πλευρά, ό,τι δεν είναι οχυρωμένο, είναι ακτή και θάλασσα, λιμνοθάλασσα, ρηχή λιμνοθάλασσα, από την οποία δεν μπορεί να επιτεθεί αυτός που θέλει να επιτεθεί στην πόλη. Άρα θα έλεγα ότι είναι μια θαυμάσια οχυρά πόλης. Κατοικούν στην πόλη ετωλοί και ακαρνάνες. Έχει μια παιδεία η πόλη, επειδή έκανε εμπόριο και με την Ευρώπη, έχει μια παιδεία, έχει ένα επίπεδο και γι' αυτό γίνεται και το επίκεντρο των φιλελλήνων της Ευρώπης. Ένας από αυτούς, όπως ξέρετε, είναι ο Λόρδος Βύρον. Πολιορκείται λοιπόν, λύεται η πολιορκία, δεν μπορούν να την καταλάβουν στην πρώτη πολιορκία. Στη δεύτερη πολιορκία, σε μια κρίσιμη φάση του αγώνα, ενώ δηλαδή ήδη είναι είμαστε στο 1825, έχει προηγηθεί ο εμφύλιος, είναι μια κρίσιμη φάση του αγώνα και στις 15 Απριλίου του 1825 έχουμε την έναρξη της δεύτερης πολιορκίας. Πάλι από τον Κιουταχή, της δεύτερης πολιορκίας, πάλι από τον Κιουταχή. Και αυτή κρατάει μέχρι τις 12 Δεκεμβρίου. Πάλι δεν πετυχαίνει ο Κιουταχής. Γιατί ο Μιαούλης σπάει τον αποκλεισμό που είχαν έξω από τη λιμνοθάλασσα οι Οθωμανοί και τροφοδοτεί την πόλη, διότι υπήρχε πολιορκία, όπως είπαμε, αποκλεισμός από θαλάσσης και από ξηράς, και ταυτόχρονα ο Καραϊσκάκης σπέβδει και πλαγιοκοπεί τις δυνάμεις που πολιορκούσαν και έτσι λύεται η πολιορκία όπως είπαμε στις 12 Δεκεμβρίου, αλλά αναλαμβάνει από τα Χριστούγεννα του 1825, δηλαδή 10 μέρες μετά, 12 μέρες μετά, μπαίνει στο παιχνίδι και ο Ιμπραήμ, ο οποίος ήδη σε πολύ μεγάλο βαθμό ήλεγξε την Πελοπόννησο. Και αρχίζει η κυρία φάση η τελική φάση, η τρίτη πολιορκία του Μεσολογγίου. Να πούμε ότι στην πρώτη φάση υποχώρησε ο Κιουταχής και ήρθε όπως είπαμε ο Ιμπραήμ, και μαζί με τον Κιουταχή και πιο σοβαρά πλέον αρχίζουν και πολιορκούν την πόλη. Να πούμε ότι στη διάρκεια της δεύτερης πολιορκίας ο Διονύσιος Σολωμός από τη Ζάκυνθο, όπου βρισκόταν, έγραψε τους ελεύθερους πολιορκημένους. Ένα καταπληκτικό ποίημα, για το οποίο διάβασα και ορισμένες κριτικές των φιλολόγων για το έργο αυτό. Ξεκινάει λοιπόν η τρίτη πολιορκία, η οποία, όπως είπαμε, ξεκινάει τα Χριστούγεννα του 1825 και διαρκεί μέχρι τις 10 Απριλίου που έγινε και η έξοδος. Τώρα, τι έγινε στην τελευταία πολιορκία και να το δούμε όπως μας το μεταφέρει ο Κασομούλης. Από τα μέσα Φεβρουαρίου του 1826 άρχισαν πολλές φαμίλιες να υστερούνται το ψωμί. Μία Μεσολογγίτισσα, Βαρβαρίνα ονομάζητο, ή της περιέθαλπεν ασθενήν και των αυτάδελφών μου μήτρων, ετελείωσε την θροφή της και μυστικά, μαζί με άλλες 2 φαμίλιες μεσολογγίτικες, έσφαξαν ένα γαϊδουράκι, πολάρι, και το έφαγαν. Τεσίβρα όπου έτρωγαν,
ερώτησα πού ήβραν το κρέας και τρόμαξεν η ψυχή μου όταν άκουσα ότι ήταν γαϊδούρι. Μία συνδροφιά στρατιωτών κραβαριτών, τα κράβαρα είναι μια ομάδα περίπου 10 χωριά στα ορεινά του ναυπλίου. Μία συνδροφιά στρατιωτών κραβαριτών είχε έναν σκύλον και κρυφά και αυτοί τον έσφαξαν και τον μαγείρευσαν. Εμαθητεύθηκε τούτο. Ημέραν παρημέραν αυξάνουσα η πείνα, έπεσεν και η πρόληψη και ούλα του να τρώγουν ακάθαρτα και άρχισαν να φανδόν πλέον να σφάζουν άλογα, μουλάρια και γαϊδούρια και ακόμη να τα πολλούν 1 λίρα την οκά ιδιοκτήτων και πού να προφθάσουν. 3 ημέρες απέρασαν και τελείωσαν και αυτά τα ζώα. Περί τα τέλη Φεβρουαρίου οι στρατιώτες άλλοι είχαν από 2-3 οκάδες αλεύρι έκαστος και άλλοι καθόλου. Εδιορίστη μία επιτροπή να παρατηρήσει όλα στα σικίας και εις τα κυβότια ακόμη των οικογενειών και ό,τι αλεύρι βρεθεί να το συνάξει δια να διανεμηθεί κατάνδρα εις όλους, στρατιώτας και πολίτες, μικρούς και μεγάλους, ώστε να σώσουμε την τροφή όλοι ίσια. Εξέτασα κατά σειράν όλα στα σικίας, μόλις ήβραν 600 οκάδες και έως 600 άλλες οκάδες όπου είχαν βρεθεί σε σάκινες 1200. Συνολικά είχαν 1200 οκάδες αλεύρι όλο το Μεσολόγγι. Τούτον το αλεύρι εμοιράστη με 1 φλιτζάνι ως μέτρον. Εμοίρασαν και από 1 φλιτζάνι κουκιά. Άρχισαν λοιπόν να σμίγουν τούτο το λίγο κουκί και αλεύρι εις την τέντζεριν και να βάλουν μέσα και καβούρους στους μπίζοντές τους. Ο συνεργάτης του κυρίου Μεσθενέα, του τυπογράφου, καθήμενος στην οικία μας, έσφαξε και έφαγε μία γάταν και έβαλεν τον ψυχογιόν του στορνάρι και σκότωσαν άλλη μίαν. Τούτος υπέμνησεν εις τους άλλους να πράξουν το ίδιον και εις ολίγας ημέρας γάτα δεν έμεινε. Ο Αγιομαυρίτης ιατρός, Πέτρος Στεφανίτσης, Στεφανίτσης, εμαγείρευσε το σκύλον του Μελάδη, από το οποίο είχαμε αρκετόν και επενούσε το φαγί του ότι ήταν το πλέον νοστιμότερον. Οι στρατιώτες πλέον αυθαδίασαν και άρπαζαν οποιονδήποτε σκύλον ή γάταν έβρισκαν στο δρόμο. Αρχίσαμε περί τας 15 Μαρτίου τες πικραλήθρες, χορτάρι της θαλάσσης. Το ευράζαμε 5 φορές έως ότου έβγαινε η πικράδα και το ετρώγαμε με ξύδι και λάδι ως σαν σαλάτα, αλλά και με ζουμί από καβούρους ανακατωμένων και τούτο. Εδόθησαν και εις τους ποντικούς, πλην ήταν ευτυχής ώστις εδύνατο να πιάσει έναν. Βατράχους δεν είχαμε κατά δυστυχίαν. Από την έλλειψη της τροφής αύξαναν ασθένεια, πονόστομος και αρθρίτης. Εις τη αυτήν κατάσταση ευρισκόμαστον, όταν μας έφτασε γράμμα των απεσταλμένων μας εις των ναύπλιων συστένων, να βαστάξουμε 12 ημέρες και να φάγουμε εν ανάγκη ο ένας τον άλλον. Εκείνη την ημέρα ένας κραβαρίτης έκοψε κρέας από το μυρί ενός φωνευμένου και το έφαγε. Το σχέδιο της εξόδου είτε προδόθηκε είτε δεν εφαρμόστηκε. Αυτά λέει ο Κασομούλης. Από εκεί και μετά είναι σχόλιο. Μετά από όλα αυτά, αφού έτρωγαν ο ένας τον άλλον στην κυριολεξία, ζωντανοί τους νεκρούς, όχι ζωντανοί τους ζωντανούς, μετά έκαναν το σχέδιο της εξόδου. Χωρίστηκαν σε 3 ομάδες. Εκεί ήταν εκείνο που ακούστηκε το πίσω στις τάπκες, όπως κατά παράδοση λέγεται, και τελικώς η έξοδος, θα έλεγα επιχειρησιακά, ότι απέτυχε. Σε πολλά σημεία σημειώθηκαν δραματικές σκηνές. Ο δημογέροντας Χρήστος Καψάλης, όταν κυκλώθηκε από το σεισβολί στο σπίτι του, όπου είχαν συγκεντρωθεί τραυματίες, γέροντες και γυναικόπαιδα, έβαλε φωτιά στην πυρηνεταποθήκη, ενώ ο Μητροπολίτης Ρογών Ιωσήφ ανατείναξε τον ανημόμυλο στην τελευταία πράξη αντίστασης όταν κυκλώθηκε από τους εχθρούς. Το πρωί της 10ης Απριλίου, ανήμερα των Βαΐων, η Οθωμανική ημισέλληνος κυμάτιζε στα χαλάσματα του Μεσολογγίου. Οι πληροφορίες για τις απώλειες των Ελλήνων κατά την πολιορκία και την έξοδο είναι αντιφατικές. Πιθανότερο φαίνεται ότι από τους 3.000 που πήραν μέρος στην έξοδο, οι 1.700 έπεσαν ηρωικά μαχόμενοι. Ανάμεσα στους νεκρούς, προσκλητήριο νεκρών, Ιωάννης Παπαδιαμαντόπουλος, Μιχαήλ Κοκκίνης, Αθανάσιος Ραζικότσικας, Νικόλαος Στορνάρης, Ιάκωβος Μάγερ, Γερμανός φιλέλληνας εκδότης της εφημερίδας Ελληνικά Χρονικά,
και άλλοι Γερμανοί φιλέλληνες. 6.000 γυναικόπαιδα οδηγήθηκαν για να απολυθούν στη Μεθόνη, λιμάνι ήταν και από εκεί τους έκαναν εξαγωγή στα σκλαβοπάζαρα της Κωνσταντινούπολης και της Αλεξάνδρειας. Οι απώλειες για τους Τουρκοαιγύπτιους ανήλθαν σε 5.000 άνδρες. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη φάση. Είμαστε 10 Απριλίου, η Επανάσταση παραπέει, όμως η σφαγή του Μεσολογγίου ήταν αυτή που ενέπνευσε τους Ευρωπαίους και επειδή υπήρχαν και κάποιοι φιλέλληνες εκεί και οι ειδήσεις μεταδιδόταν πιο εύκολα όταν ήταν και Ευρωπαίοι, και έτσι αυτό το κύμα φιλελληνισμού βοήθησε την Ελληνική Επανάσταση. Είχαμε και άλλα γεγονότα που δεν είναι του παρόντος και έτσι φτάσαμε στο 1828, 29, 30 και στην ίδρυση της Ελλάδας. Αρκεί να σας πω ότι πραγματικά θέλει μεγάλη ψυχή να επισκεφτείς το Μεσολόγγι και να αντέξεις, αφού έχεις διαβάσει όλα αυτά, να αντέξεις αυτά τα συναισθήματα, την πίεση που δέχεσαι από αυτές τις, νιώθοντας ότι βρίσκεσαι σε μια πόλη όπου βιώθηκαν αυτά τα γεγονότα πραγματικά. Είναι μια εμπειρία, πρέπει να έχεις τσαγανό για να την αντέξεις, να την επισκεφτείς. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Πάμε στην Ουκρανία. Τώρα είναι ένας άλλος πόλεμος, όπως είπαμε. Ένας πόλεμος που δεν έπρεπε να είχε αρχίσει και τώρα δεν ξέρουμε πώς θα τελειώσει. Λοιπόν, διαβάζω πριν από λίγο ότι σε ξένους, σε τουρκικές, γιατί οι Τούρκοι δεν ξέρω πώς έχουν εκεί τους Τάταρους, έχουν μεγαλύτερη πληροφόρηση για τον πόλεμο από ότι εμείς. Εμείς ό,τι έχουμε το έχουμε κυρίως είτε από το Αθηναϊκό Πρακτορείο είτε από τους ξένους. Οι Τούρκοι έχουν και δικές τους πηγές φαίνεται και είδα ότι δόθηκε εντολή να εκενωθεί η πόλη Αντβίβκα. Η Αντβίβκα είναι νότιο-ανατολικά του Μπαχμούτ και δυτικά του Ντονέτσκ, πολύ κοντά στο Ντονέτσκ. Μια μικρή πόλη, μικρότερη από το Μπαχμούτ. Είπαμε όμως ότι εκεί ήταν πολύ καλά οχυρωμένοι οι Ουκρανοί. Από το 2014 από εκεί βομβάρδιζαν την πόλη του Ντονέτσκ, το αεροδρόμιο του Ντονέτσκ, αν θυμάστε, που ήταν ένα διεθνές αεροδρόμιο καταπληκτικό, δεν έμεινε τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, επειδή είχα δει και κάποιο βίντεο, σας το έχω ξαναπεί, με τις οχυρώσεις, μιλάμε για τυχεία με πλάτος 2 μέτρα, 3 μέτρα, δεν τα τρυπάει κανένα διατριτικό βλήμα. Επειδή λοιπόν υπήρχε αυτή η οχύρωση και οργάνωση από το 2014, οι Ρώσοι, από ό,τι είδα, τους χάρτες βλέπω, έκαναν την στρατηγική περικύκλωση της πόλης. Δεν πήγαν να καταλάβουν την πόλη όπως γίνεται στον Μπαχμούτ. Αυτό φυσικά το ευνοεί και η γεωγραφία. Κατά πάσα πιθανότητα είμαστε πολύ κοντά στην περικύκλωση της πόλης, γι' αυτό δόθηκε εντολή χθες από τον τοπικό διοικητή να εκενωθεί από τους κατοίκους η πόλη. Έφυγαν οι κάτοικοι από την πόλη, έμειναν λέει μόνο 1.200 άτομα. Φαίνεται τίποτα γέροι που λένε εγώ θα μείνω εδώ και ας πεθάνω. Εν πάση περιπτώσει, μια σημαντική εξέλιξη αυτή. Συνεχίζονται οι μάχες στο Μπαχμούτ. Να πούμε ότι στο Μπαχμούτ έχουν συγκεντρωθεί η ελίτ των ειδικών δυνάμεων της Ουκρανίας και διαβάζω πάλι σε Τούρκους, διάβασα ότι από εκεί θα κάνουν αντεπίθεση για να ξαναπάρουν την πόλη. Και όντως είδα, έχει κάποιους χάρτες καταστάσεως που δείχνει τα σημεία που είναι και οι δυνάμεις των ΜΕΝ και των ΔΕ, οι μπλε και οι ερυθροί. Μπλε είναι οι Ουκρανοί, ερυθροί είναι οι Ρώσοι στους χάρτες. Βλέπω ότι περιμετρικά δυτικά του Μπαχμούτ έχει πόλεις, έχει δυνάμεις. Πιθανόν να δούμε το επόμενο διάστημα μία απόπειρα αντεπίθεση στην περιοχή. Πάντως επισκέφτηκε το Μπαχμούτ ο διοικητής του μετώπου Ουκρανός και κατηγόρησε τους Ρώσους ότι ακολουθούν πολιτική καμένης γης. Δηλαδή λέει καταστρέφουν τα πάντα και στη συνέχεια προελάβουν όπως έκαναν στη Συρία. Αυτά λοιπόν για την Ουκρανία. Καλά, έχουμε παρακάτω, έχει πολύ σοβαρές εξελίξεις με τις διαρροές. Εκεί φαίνεται ότι προδόθηκαν κάποια από τα σχέδια αλλά θα τα πούμε στο τρίτο θέμα μας που είναι οι διαρροές.
των απορρίτων εγγράφων που υπάρχουν όλα μέσα αυτά. Είχαμε σοβαρές δηλώσεις, περίπου σαν τελεσίγραφο του Ρώσου πρέσβη στην Γερμανία, του κυρίου Νετζάεφ, Σεργέη Νετζάεφ. Έκανε δηλώσεις στην Ισβέστια, αλλά οι δηλώσεις απευθύνονται στη Γερμανία και είπε ξεκίνησαν από ξυφολόγγες και άρχισαν σιγά σιγά να στέλνουν οχήματα, άρματα, πυροβολικό, πολλαπλούς εκτοξευτές και επιδιώκουν, λέει, να κάνουν πόλεμο δι' αντιπροσώπων εναντίον της Ρωσίας για να καταγάγουν μία στρατηγική νίκη εις βάρος της Ρωσίας και στην ουσία απείλησε την Γερμανία, λέει, και παραβιάζει τις κόκκινες γραμμές. Είναι ένα θέμα αυτό που πιστεύω ότι επίσης να θυμίσουμε ότι οι σχέσεις των δύο χωρών εντάθηκαν από τότε που είχαν πει οι Γερμανοί ότι εάν πατήσει το έδαφος της Γερμανίας ο Πούτιν θα εφαρμόσουν το ένταλμα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου που εξέδωσε διεθνές ένταλμα εις βάρος του Πούτιν. Αυτά, δεν υπάρχει κάτι άλλο στην Ουκρανία. Να περάσουμε στο τρίτο θέμα που άλλωστε την αφορά. Λοιπόν, διαρροές. Γίνεται μεγάλο θέμα έχει γίνει στις ΗΠΑ και δεν είναι μόνο θέμα ασφάλειας. Είναι και ένα σοβαρό πολιτικό και διπλωματικό θέμα, γιατί αποδεικνύεται ότι καταρχάς τα έγγραφα που κυκλοφόρησαν αφορούν πληροφορίες τον πόλεμο στην Ουκρανία, την Κίνα, την Κορέα, το Ισραήλ και τη Μέση Ανατολή και την Αφρική. Και είπα ότι υπάρχουν και διπλωματικά προβλήματα, γιατί πρώτον σε ένα από τα έγγραφα φαίνεται ότι οι Αμερικανοί πιέζουν τους Κορεάτες να δώσουν πυρομαχικά στην Ουκρανία. Στο άλλο γράφεται ότι η Μοσάντ ήταν αυτή που υποκίνησε τις διαδηλώσεις εις βάρος του Νετανιάχου, που φαίνεται ότι το είδος των πληροφοριών είναι τέτοιο που προέρχεται από παρακολουθούν, είτε υποκλοπές είτε με άλλο τρόπο που παρακολουθούν, κάνουν κατασκοπία εις βάρος και της Κορέας γιατί υπάρχουν τέτοια στοιχεία μέσα, και του Ισραήλ, άρα δημιουργούνται προβλήματα, καχυποψία τουλάχιστον μεταξύ των χωρών, όπως επίσης υπάρχουν και θέματα που αφορούν την Ουκρανία και παρακολουθούν και τον Ζελένσκι και δηλώθηκε, λέει, το περιμέναμε κάτι τέτοιο, αλλά εν πάση περιπτώσει εκδηλώθηκε η δυσφορία των Ουκρανών γι' αυτό. Λέγεται ότι είναι η σοβαρότερη διαρροή εγγράφων μετά το 2013, τότε που στα Wikileaks διέρευσαν στο διαδίκτυο χιλιάδες έγγραφα, πολλά από αυτά απόρριτα, κυρίως εκθέσεις από πρεσβείες προς την κεντρική υπηρεσία, αλλά και οι εσωτερικά έγγραφα που σχετίζονται με την εξωτερική πολιτική και την ασφάλεια των Ηνωμένων Πολιτειών. Τώρα, έχει εντοπιστεί από την μέχρι τώρα έρευνα που έκανε το Πεντάγωνο ότι η διαρροή έγινε μέσα από τις ΗΠΑ, δηλαδή δεν είναι από κάποιον σύμμαχο, γιατί υπάρχουν και έγγραφα τα οποία γράφουν πάνω να μην δοθούν σε ξένους, που σημαίνει ότι έγινε μέσα από τις ΗΠΑ. Ζήτησε το Πεντάγωνο, το Υπουργείο Δικαιοσύνης, να διεξάγει την έρευνα και υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Είτε να το έκανε κάποιος δυσαρεστημένος κρατικός υπάλληλος, δηλαδή τον έριξαν, δεν τον στείλαν τη μετάθεση ή τον στέρισαν κάποια θέση και τα διέρευσε, ή υπάρχει δάκτυλος ρωσικός, τον στρατολόγησαν και το έκαναν για να πλήξουν τα συμφέροντα των ΗΠΑ και να εξυπηρετήσουν τα ρωσικά συμφέροντα. Αυτές οι δύο. Τώρα, ένα θέμα επίσης που επισημαίνεται είναι ότι παρουσιάζονται χαμηλές οι απώλειες των Ρώσων σε σχέση με των Ουκρανών. Και αυτό, τουλάχιστον σε 6-7 δημοσιεύματα που είδα αμερικανικών εφημερίδων, αυτό υπογραμμίζεται. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί παρουσιάζαν, σου λέει, άλλα ότι έχουν μεγάλες απώλειες και εδώ, λέει, είναι χαμηλότερες, πολύ χαμηλότερες από αυτές που παρουσίαζαν. Γιατί? Διότι γίνεται
η λεγόμενη επιχείρηση, ψυχολογική επιχείρηση, ψυχολογικός πόλεμος, παραπληροφόρηση. Γι' αυτό τι να κάνουμε. Λοιπόν, είπαμε για το Ισραήλ και την Μοσάντ. Επίσης υπάρχει και ένα άλλο θέμα, σύμφωνα με το Guardian, σε ένα από τα έγγραφα, τα απόρριτα έγγραφα, αναφέρεται ότι ένα ειδικό τμήμα, περίπου 100 ανδρών, που αποτελείται από στελέχη των ειδικών δυνάμεων της Γαλλίας, των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, της Βρετανίας και της Λετονίας, βρίσκεται στην Ουκρανία και προετοιμάζεται να λάβει μέρος και αυτό στην αντεπίθεση. Μέχρι στιγμής είχαμε δήλωση μόνο από τη Γαλλία, η οποία Γαλλία δεν έχουμε εμείς στρατό εκεί, αλλά όταν κλήθηκε να σχολιάσει το έγγραφο, είπε εμείς δεν σχολιάζουμε έγγραφα που δεν είναι δικά μας. Σου λέει, πού ξέρω εγώ ποιανό έγγραφος είναι αυτό, γιατί να το... Αλλά κρατήστε το αυτό. 100, μία ειδική μονάδα 100 ατόμων από στελέχη της Γαλλίας, των ΗΠΑ, της Βρετανίας και της Λετονίας, ειδικών δυνάμεων για τον πόλεμο. Εμπλοκή σημαίνει αυτό, τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει παραπέρα. Είπαμε ότι με βάση το CNN κατασκόπευαν και το Ζελένσκι, δήλωσε την απογοήτευσή του και αυτό οδήγησε την Ουκρανία να αλλάξει ακόμα και τα επιχειρησιακά της σχέδια, διότι και κάποια δημοσιεύτηκαν, αλλά υποπτεύονται ότι κάποια σχέδια θα πρέπει να τα κάνουν μόνοι τους. Για παράδειγμα, είπαν ότι υπάρχουν στα απόρριτα σχέδια, στα απόρριτα έγγραφα, στοιχεία για σχέδια των Ουκρανών να χτυπήσουν στόχους στο Ροστόφ. Το Ροστόφ είναι μία πόλη στις εκβολές του ποταμού Δον, εκεί βόρειο-ανατολικά στην Μεότιδα λίμνη, στην Αζωφική θάλασσα, μεγάλη πόλη, ιστορική πόλη, με πολύ σημαντική ελληνική κοινότητα διαχρονικά, και τώρα έχει Έλληνες αρκετούς, και τους απέτρεψαν οι Αμερικανοί, όπως επίσης δεν τους δίνουν, οι Αμερικανοί δεν δίνουν βλήματα και πυράβλους μεγάλοβελληνικούς, διότι από τις υποκλοπές και από την κατασκοπία είδαν ότι θα τα χρησιμοποιούσαν για να πλήξουν στόχους στο ρωσικό έδαφος, και αυτό θα σήμαινε μια περαιτέρω εμπλοκή των ΗΠΑ που δεν θα μπορούσαν να ελέγξουν τις εξελίξεις γύρω από αυτή την εμπλοκή. Αυτά λοιπόν με τις διαρροές. Θεωρώ ότι είναι πολύ σοβαρό, πολύ σημαντικό θέμα, να δούμε πού θα πάει. Πάντως δίνουν στους Ρώσους τη δυνατότητα, το ξαναλέμε αυτό, επειδή υπάρχουν πληροφορίες που σχετίζονται με τις ένοπλες δυνάμεις και με το κράτος, δίνουν στους Ρώσους τη δυνατότητα αφενός μεν να ενισχύσουν την ασφάλεια πληροφοριών, αλλά και να δουν τον τρόπο με τον οποίο συλλέγει πληροφορίες οι υπηρεσίες των ΗΠΑ για να πάρουν αντίμετρα, και να δουν και πιθανές τρύπες αν έχουν προδότες, πράκτορες των Αμερικανών. Λοιπόν, εδώ ήταν και το τρίτο θέμα. Πάμε στο τέταρτο θέμα μας. Εδώ είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Επειδή τα λέμε όλα εδώ, πρέπει να το διαβάσουμε γι' αυτό. Δεν γίνεται αλλιώς. Ένας Ρώσος μηχανικός, ο Γκλέμ Καρακούλοφ, αυτομόλυσε. Αυτός ήταν στην ομάδα ασφαλών επικοινωνιών του Πούτιν για πολλά χρόνια. Δηλαδή πάνω από 200 ταξίδια ακολουθούσε τον Πούτιν όπου πήγαινε και ήταν υπεύθυνος μαζί με την ομάδα του για τις ασφαλείς επικοινωνίες του Προέδρου. Έφυγε λοιπόν, πήγε στη Δύση, μάλλον στην Αγγλία πήγε στο Καζακστάν και από εκεί την κοπάνισε, και εκεί στον Ρώσο ολιγάρχη Χοντορκόφσκι, σε κάποιο μέσον δικό του δηλαδή, μίλησε, και αυτή η συνέντευξη που έδωσε, θα δούμε παρακάτω, έκανε και το γύρο της Ευρώπης, γιατί έχει ενδιαφέρον τα πράγματα. Στις 14 Οκτωβρίου ένας Ρώσος μηχανικός με το όνομα Γκλέμ Καρακούλοφ επιβιβάστηκε σε μία πτήση από το Καζακστάν στην Τουρκία με τη γυναίκα και την κόρη του. Έκλεισε το τηλέφωνο του για να θυμώσει το κρεσέντο των επιγόντων, εξαγριωμένων μηνυμάτων, αποχαιρέτησε τη ζωή του στη Ρωσία και προσπάθησε να ηρεμήσει την καρδιά του που χτυπούσε γρήγορα.
αλλά αυτός δεν ήταν ένας συνηθισμένος Ρώσος αποστάτης. Ο Γκλεμ Καραγκούλοφ ήταν αξιωματικός της μυστικής ειδικής υπηρεσίας προσωπικής ασφάλειας του Ρώσου Προέδρου, ένας από τους λίγους Ρώσους που τράπηκαν σε φυγή και δημοσιοποίησαν το γεγονός, βαθμοφόρος, ο οποίος είχε και βαθμό και γνώση προσωπικών λεπτομεριών της ζωής του Πούτιν. Άρα είχε γνώσεις και απορρίτων πληροφοριών, αφού ήταν αυτός που έκανε τις ασφαλείς πληροφορίες, εκεί είναι οι τρύπες. Ήταν υπεύθυνος για τις ασφαλείς επικοινωνίες και είπε ότι η ηθική αντίθεση στην εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και ο φόβος του να πεθάνει εκεί, μήπως τον έστειλαν εκεί να πολεμήσει, τον όθησαν να μιλήσει παρά τους κινδύνους. Ο πρόεδρος μας έχει γίνει εγκληματίας πολέμου. Είναι καιρός να τελειώσει αυτός ο πόλεμος και να σταματήσουμε να σιωπούμε, είπε. Η περιγραφή αυτή γενικά συμβαδίζει με άλλων αποστατών που απεικονίζουν τον Ρώσο πρόεδρο ως έναν άλλοτε χαρισματικό, αλλά όλο και πιο απομονωμένο ηγέτη, ο οποίος δεν χρησιμοποιεί κινητό τηλέφωνο ή διαδίκτυο και επιμένει να έχει πρόσβαση στη ρωσική κρατική τηλεόραση όπου και αν βρίσκεται. Πρόσφερε νέες λεπτομέρειες για το πώς φαίνεται να έχει ενταθεί η παράνοια του Πούτιν, έτσι τη λέει, από την εισβολή του στην Ουκρανία. Τώρα προτιμά να αποφεύγει τα αεροπλάνα και να ταξιδεύει με ένα ειδικό θωρακισμένο τρένο και παρήγγειλε ένα καταφύγιο στη ρωσική πρεσβεία στο Καζακστάν, εξοπλισμένο με ασφαλή γραμμή επικοινωνίας τον Οκτώβριο. Μια αποστασία όπως αυτή του Καρακούλοφ έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, δήλωσε ένας αξιωματούχος με ιστορικό ασφάλειας από χώρα του ΝΑΤΟ, ο οποίος μίλησε στο Associated Press υπό τον όρο της ανωνυμίας. Άγγλος, κάνει νιάου νιάου. Αυτό θα μπορούσε να θεωρηθεί πολύ σοβαρό πλήγμα για τον ίδιο τον πρόεδρο, επειδή ενδιαφέρεται εξαιρετικά για την ασφάλειά του και η ασφάλειά του είναι σε κίνδυνο μετά από τις αποκαλύψεις του Καρακούλοφ. Ως μηχανικός σε μια ομάδα πεδίου του Τμήματος Προεδρικών Επικοινωνιών της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας Προστασίας, FSO, ο Καρακούλοφ ήταν υπεύθυνος για τη δημιουργία ασφαλών επικοινωνιών για τον Ρώσο πρόεδρο και τον πρωθυπουργό όπου και αν πήγαιναν. Το Dossier Center, μια ερευνητική ομάδα που εδρεύει στο Λονδίνο και χρηματοδοτείται από τον Ρώσο αντιπολιτευόμενο μεγιστάνα Μιχαήλ Χοντορκόφσκι, ο οποίος έκανε έντιμα τα λεφτά του, λέω εγώ, συνεργαζόταν με τον Πούτιν και κάποια στιγμή πήρε συνέντευξη από τον Γκλεμ Καρακούλοφ πολλές φορές και μοιράστηκε βίντεο και απομαγνητοφώνηση αυτών των συνεντεύξεων με το Associated Press και σε αρκετούς ευρωπαϊκούς ραδιοτηλεοπτικούς φορείς. Είπε ότι έχει κάνει περισσότερα από 180 ταξίδια με τον Πούτιν και αντίθετα με τις ευρέως διαδιδόμενες εικασίες, ο 70χρονος Ρώσος πρόεδρος φαίνεται να είναι σε καλύτερη κατάσταση από τους περισσότερους ανθρώπους της ηλικίας του. Εδώ μας λέγανε ότι πεθαίνει, ότι έχει καρκίνο, κουνάει το δάχτυλο του, το έχει τικ και εδώ λέει ο τύπος ότι εντάξει προδίδω, αλλά δεν μπορώ να πω και είναι καλά, λέει, στην υγεία του. Δεν ζητά ασφαλή πρόσβαση στο διαδίκτυο στα ταξίδια του, ακριβώς γιατί ποτέ δεν το χρησιμοποιεί. Δεν τον έχω δει ποτέ με κινητό. Όλες οι πληροφορίες που λαμβάνει είναι μόνο από κοντινά του άτομα. Δηλαδή ζει σε ένα είδος κενού πληροφοριών, είπε. Επίσης ο Βλαντιμίρ Πούτιν έχει δημιουργήσει πανομοιότυπα γραφεία σε πολλές τοποθεσίες με πανομοιότυπες λεπτομέρειες μέχρι το γραφείο και τις επιτύχειες αναρτήσεις και οι επίσημες αναφορές λένε μερικές φορές ότι βρίσκεται σε ένα μέρος όταν στην πραγματικότητα βρίσκεται σε άλλο. Τι έχει κάνει? Έχει κάνει ακριβώς το ίδιο γραφείο σε πολλά μέρη. Όταν μιλάει στην τηλεόραση ή το φωτογραφίζεται, δεν ξέρεις αν αυτό το γραφείο είναι στην Πετρούπολη, στη Μόσχα, στο Εκατερινόνταρ, στο Κρασνοντάρ ή στο Σότσι. Γι' αυτό λέω ότι έγκαιρες φαίνεται να είναι και οι πληροφορίες ότι σε πολλές εμφανίσεις του αντί για τον ίδιο το παρόν του δίνει ένας σωσίας του. Και αυτό είχε ακουστεί. Δεν ξέρω αν το επιβεβαίωσε ο φίλος. Λοιπόν, αυτά με τον Καρακούλοφ είναι σημαντικές πληροφορίες, μεγάλη επιτυχία όποιος και να έκανε αυτή η συνέντευξη, ακόμα και η αποστασία μεγάλη επιτυχία για τη μυστική υπηρεσία που φαίνεται ότι είναι η Βρετανική που τον άρπαξε. Συμβαίνουν αυτά, στο ψυχρό πόλεμο συνέβαιναν, ψυχρό πόλεμο έχουμε και τώρα. Λοιπόν, πάμε. Είναι η υπόθεση Τραμπ. Έχουν
κυκλοφορήσει ορισμένα στοιχεία στο διαδίκτυο στις Ηνωμένες Πολιτείες, με βάση τα οποία ο Τζορτζ Σόρος χρηματοδότησε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Οι δικαστές και οι εισαγγελείς είναι εκλεγμένοι, εκλέγονται. Και όχι μόνο αυτό, έχουν και ταυτότητα κομματική. Επειδή αυτός ο Μπραγκ, ο εισαγγελέας που άσκησε τη δίωξη εναντίον του Σόρος, του Τραμπ, είναι δημοκρατικός, και επειδή στην περιοχή που εκλέχθηκε ο Σόρος έδωσε, λένε, $1 εκατομμύριο για τη δημοκρατία και για την ανοιχτή κοινωνία, τώρα υπάρχουν κύκλοι στους Ρεπουμπλικάνους, οι οποίοι έχουν στοχοποιήσει εδώ καιρό τον Σόρος και θεωρούν ότι όλη αυτή η δίωξη είναι κατασκευασμένη. Στην ουσία ο εισαγγελέας δεν λέγεται Μπραγκ, λέγεται Σόρος. Ας σας πω 2-3 στοιχεία από αυτό. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να τα υιοθετήσουμε όλα. Πληροφορίες παίρνουμε και τις... Λοιπόν, ο Σόρος, που χρηματοδοτεί οργανώσεις που θεωρούνται προοδευτικές, είχε δωρήσει $1 εκατομμύριο στην Ένωση Color of Change, η οποία εργάζεται για να προωθήσει τη διαφοροποίηση του αμερικανικού δικαστικού συστήματος. Η Color of Change υποστήριξε την προεκλογική εκστρατεία του Μπραγκ για τη θέση του εισαγγελέα του Μανχάταν στη Νέα Υόρκη. Και έτσι, επειδή βρήκαν αυτά τα στοιχεία, τώρα λένε ποιος Μπραγκ, Άλβιν Μπραγκ. Ο Σόρος είναι στην ουσία ο εισαγγελέας, ο οποίος χρηματοδότησε την εκλογή του και τώρα του λέει δίωξε τον Τραμπ. Εκλεγμένος, όπως άλλωστε και όλοι οι δικαστές και η εισαγγελική λειτουργή, στα τέλη του 2021, ο Άλβιν Μπραγκ ανέλαβε τα καθήκοντά του την 1η Ιανουαρίου του 2022 και προσπάθησε να θέσει σε εφαρμογή μεταρρυθμιστικό και προοδευτικό πρόγραμμα, ιδίως επιδιώκοντας να αποφεύγεται η επιβολή ποινών φυλάξης για ίσονα αδικήματα. Η υποστήριξη του Σόρος, παρότι έμεση, αρκούσε στον Ντόναλντ Τραμπ ώστε χωρίς καμία απόδειξη για απευθεία σχέση να κατηγορήσει τον εισαγγελέα ότι επελέγει και χρηματοδοτήθηκε από τον Τζορτζ Σόρος. Σκληροπυρηνικοί ρεπουμπλικάνοι υποστηρικτές του Τραμπ υπερθεμάτισαν. Μέσω Twitter αφήνουν αιχμές περί του ότι ο Άλβιν Μπραγκ υποστηρίχθηκε και χρηματοδοτήθηκε από τον Σόρος, όταν δεν αναγορεύουν τον επενδυτή σε εισαγγελέα Σόρος. Στο δικαστικό μέγαρο του Μανχάταν, όπου παρουσιάστηκε ο Τραμπ για να του απαγγελθούν κατηγορίες, διαδηλωτής κράταγε πλακάτ με το σύνθημα «Γκουγκλάρετε το», δηλαδή μεταδώστε το στο διαδίκτυο ή βρείτε το στο διαδίκτυο. Ο Τζορτζ Σόρος χρηματοδοτεί Αμερικανούς εισαγγελείς. Γκουγκλάρετε το, βρείτε το, εντοπίστε το στο διαδίκτυο για να δείτε ότι είναι αλήθεια. Ερωτηθεί σχετικά από το γαλλικό πρακτορείο, εκπρόσωπος του Σόρος διαβεβαίωσε ότι ο δισεκατομμυρίουχος ουδέποτε συναντήθηκε ή μίλησε ή επικοινώνησε καθεδήποτε τρόπο με τον Άλβιν Μπραγκ. Κατήγγειλε ότι αρκετοί στη δεξιά προσπαθούν να αντιστρέψουν το βάρος της απόδειξης από τον κατηγορούμενο στον κατήγορο. Οι θεωρίες συνωμοσίες οικοδομούνται γύρω από την ιδέα ότι υπάρχουν ισχυρές δυνάμεις εκτός ελέγχου μας που δρούν για λογαριασμό των παγκοσμιοποιημένων ελίτ προκειμένου να αποκρύψουν την αλήθεια από τους λαούς. Παρατήρησε μιλώντας στο γαλλικό πρακτορείο ο Τζόσουα Τάκερ, συνδιευθυντής του Center of Social Media and Politics του Πανεπιστημίου της Πολιτείας Νέας Υόρκης. Σε αυτήν την περίπτωση ο Σόρος ενσαρκώνει την παγκοσμιοποιημένη καταχθόνια ελίτ. Καθώς με επικίνδυνη δόση το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα επανέρχεται στο παρελθόν του, τον αντισημιτισμό, στρεφόμενο κατά του Σόρος, κατήγγειλε μέσω Twitter η αριστερή αμερικανική εβραϊκή οργάνωση J Street. Από την Ευρώπη ως την Ασία και την Αμερική, οι διαμορφωτές της κοινής γνώμης της δεξιάς και της ακροδεξιάς κατηγορούν το Σόρος ότι χρηματοδοτεί τη μεγάλη αντικατάσταση των Αμερικανών λευκών από έγχρωμους. Μάλλον στον ελεύθερο χρόνο του, όταν δεν κατηγορείται ότι προωθεί τη μετανάστευση, τις κοινωνικές και πολιτικές ταραχές, την πολιτισμικότητα, κυνηγάει τον Τραμπ. Τέλος πάντων, εδώ επαναλαμβάνω, υπάρχουν αυτά και κυκλοφορούν και στην Ελλάδα. Εμείς δεν ξέρουμε τους στόχους του Σόρος. Ξέρουμε ότι δίνει, εννοώ για αυτά, για τα πολιτισμικά, ξέρουμε ότι δίνει λεφτά για τη λεγόμενη ανοιχτή κοινωνία. Λεφτά. Και εγώ ξέρω ελάχιστους πλούσιους που να σκορπάνε τα λεφτά τους. Κάποιους στόχους έχει. Πάντως σε ό,τι μας αφορά, στο Σκοπιανό ήταν ένας από τους χορηγούς, τον βλέπουμε να αγκαλιάζεται και με το γιο του Ράμα. Για φίλο της Ελλάδας δεν το λες. Αυτή είναι η στάση μας. Τα άλλα τώρα για τα
Για τις συνωμοσιολογίες δεν τα ξέρω αυτά τα πράγματα. Όποιος ξέρει, ας τα μοιραστεί με όποιον θέλει. Πάμε στο επόμενο θέμα. Είναι η Ταϊβάν. Σημαντικό θέμα, παγκόσμιας σημασίας. Είναι η επιχείρηση, είναι η μεγάλη αεροναυτική διακλαδική άσκηση κοινό ξύφος των κινέζικων ενόπλων δυνάμεων που ξεκίνησε προχτές, τελειώνει σήμερα Δευτέρα. Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα. Και έγινε 2 μέρες μετά τη συνάντηση της Προέδρου της Ταϊβάν της κυρία Τσάι με τον Πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, τον κύριο Μακάρθι, στην Καλιφόρνια, στην βιβλιοθήκη Ντόναλντ Ρίγκαν. Η απάντηση λοιπόν είναι αυτή. Τι είναι αυτή η επιχείρηση? Η επιχείρηση είναι επιχείρηση περικύκλωσης της Ταϊβάν και δεν σταμάτησα μόνο σε αυτό. Έκαναν εικονικές προσβολές στόχων, βασικών στόχων, ζωτικής σημασίας στόχων πάνω στην Ταϊβάν. Ξέρετε, όταν κάνεις μια άσκηση, οι ασκήσεις όλες, τις περισσότερες φορές μάλλον, είναι υλοποιήσεις επιχειρησιακών σχεδίων που τα έχουν στα συρτάρια και τα εργάζονται. Πώς θα το υλοποιήσουμε? Η άσκηση λοιπόν είναι, όπως τα ονομάζουν κακώς κατά την άποψή μου, γυμνάσιο. Γυμναστική για το πώς θα εφαρμόσει το σχέδιο. Άρα σχέδιο κατάληψης της Ταϊβάν υπάρχει. Τώρα, το Υπουργείο Άμυνας της Ταϊβάν σήμερα ανακοίνωσε ότι εντόπισε 11 πολεμικά πλοία και 59 στρατιωτικά αεροσκάφη της Κίνας γύρω από το νησί. Ο Κινέζικος στρατός συνεχίζει να διεξάγει στρατιωτικές ασκήσεις γύρω από την Ταϊβάν, ανέφερε το Υπουργείο, διευκρινίζοντας ότι ανάμεσα στα αεροσκάφη που εντοπίστηκαν ως τις 10 το πρωί, δηλαδή 5 η ώρα δικιά μας το πρωί, ήταν μαχητικά και βομβαρδιστικά, εκ των οποίων πέρασαν την διάμεση γραμμή και μπήκαν στη ζώνη αναγνώρισης αεροπορικής άμυνας τα 39, δηλαδή μπήκαν μέσα σε περιοχή που είναι περιοχή αναγνωρίσεως από την αεράμενα της Ταϊβάν. Έρχονται τώρα οι Κινέζοι και δηλώνουν. Οι Κινέζικες Ένοπλες Δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι επιχείρησαν σήμερα με τις στρατιωτικές ασκήσεις τους την προσομοίωση ενός αποκλεισμού της Ταϊβάν. Δεκάδες αεροσκάφη αναπτύχθηκαν για να εφαρμόσουν έναν αεροπορικό αποκλεισμό του εν λόγω εδάφους που διεκδικείται από το Πεκίνο, μετέδωσε το κρατικό κινέζικο τηλεοπτικό δίκτυο CCTV. Επιπλέον το Πεκίνο καταδίκασε σήμερα την παρίσφρηση ενός αμερικανικού αντιτορπιλικού σε περιοχή της Νότιας Ινδικής θάλασσας, την οποία διεκδικεί η Κίνα, μετά την ανακοίνωση του αμερικανικού πολεμικού πλοίου ότι το Μίλιους, το αντιτορπιλικό, διεξάγει μία επιχείρηση ελεύθερης ναυσιπλοείας στην περιοχή. Τα έχουμε ξαναπεί αυτό, έχει ξαναγίνει. Αμφισβητεί λοιπόν η Κίνα τι έχει κάνει, ορισμένα νησιά ακατοίκητα, αλλά και ορισμένα τεχνητά νησιά. Τα έχει ιδιοποιηθεί, έχει βάλει σε όσα επιτρέπεται το έδαφος, έχει κάνει και διαδρόμους προσγείωσης, έχει τοποθετήσει κατοίκους πάνω και λέει ότι είναι δικά μου. Μάλιστα κάποια από αυτά βρίσκονται και στην νόμιμη ΑΟΣ των Φιλιππίνων. Και εκεί είναι το πρόβλημα με την παρουσία τους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής εμπράκτος αμφισβητούν την κυριαρχία της Κίνας σε αυτά που δεν είναι κατοχυρωμένοι με κάποια συμφωνία. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Νησιά που δεν είναι κατοχυρωμένα με συμφωνία. Λοιπόν, αυτά και με την Ταϊβάν. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Διαδήλωση έκαναν χθες στη Σουλεϊμανίγια. Να πούμε μόνο 2 λόγια. Στην περιοχή της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν, δηλαδή το κράτος, το αυτόνομο που αναγνώρισε το 2005 με το Σύνταγμα επίσημα το Ιράκ. Το κουρδικό αυτόνομο κράτος έχει 4 περιφέρειες. Η μία είναι η περιφέρεια Ντόχουκ, αυτή συνορεύει με την Τουρκία. Η επόμενη νότια και ανατολικά είναι η περιφέρεια Ερμπίλ, είναι τα Αλεξανδρινά Άρβιλα, εκεί έγινε και η μάχη στα Γαυγάβιλα αν δεν κάνω λάθος. Μετά η επόμενη είναι η περιφέρεια της Σουλεϊμανίγιας και πιο νότια και ανατολικά είναι η περιφέρεια της Χαλέπτσα. Στη Χαλέπτσα έγινε η επιχείρηση Αμφάλ του Σαντάμ Χουσέιν που έκανε γενοκτονία με επίθεση με χημικά ο Σαντάμ Χουσέιν και γι' αυτό δικάστηκε και γι' αυτό τον κρέμασαν, για την επιχείρηση Αμφάλ.
οι πιο σημαντικές περιφέρειες είναι η περιφέρεια της Αρμπίλ, όπου και η πρωτεύουσα της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν. Εκεί είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, η Βουλή και τα Υπουργεία. Και η αμέσως επόμενη σημαντική είναι η Σουλεϊμανίγια. Μια όμορφη πόλη, έχει πολλά δυτικά χαρακτηριστικά, μπορείς να ζήσεις δηλαδή άνετα σε αυτή την πόλη. Σε αυτή την πόλη λοιπόν υπάρχουν, στην αυτόνομη περιοχή του Κουρδιστάν υπάρχουν δύο διεθνή αεροδρόμια. Το ένα είναι στην Ερμπίλ και το άλλο είναι στη Σουλεϊμανίγια. Στη Σουλεϊμανίγια εδώ και 2 εβδομάδες περίπου η Τουρκία έκλεισε τον εναέριο χώρο της για αεροσκάφη που προέρχονται από την Ευρώπη και έχουν προορισμό το αεροδρόμιο της Σουλεϊμανίγιας. Έκλεισε και φυσικά δεν πηγαίνουν ούτε τα τουρκικά αεροσκάφη, πηγαίνουν μόνο στην Ερμπίλ. Υπόψη είναι ότι οι τουρκικές αερογραμμές κόβουν μονέδα, πολλά λεφτά, γιατί όλοι χρησιμοποιούν την Τουρκία, μιλάμε εκατομμύρια Κούρδοι κατοικούν στην Ευρώπη, για να πάνε αν δεν έχει απευθείας πτήσεις από την Ευρώπη, πάνε στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί στην Αρμπίλ και στη Σουλεϊμανίγια. Τη Σουλεϊμανίγια την έκοψαν. Και ενώ την έκοψαν, προχθές είχαμε και τον βομβαρδισμό μιας φάλαγγας. Υπόψη, σύμφωνα με πληροφορίες, οι Αμερικανοί ειδοποίησαν τους Τούρκους ότι σε αυτήν τη φάλαγγα είναι φάλαγγα δική μας, αμερικανική, που θα είναι και Κούρδοι, μην την χτυπήσετε, θα έχετε επιπτώσεις. Οι Τούρκοι λοιπόν χτύπησαν τη φάλαγγα, αλλά δεν σκότωσαν. Πιθανόν ήταν μια προειδοποίηση της Τουρκίας, προσέξτε, ενώ είχε ενημερωθεί από τους Αμερικανούς, εννοώ από την διοίκηση του συνασπισμού των δυνάμεων που επιχειρούν εναντίον του Ισλαμικού κράτους, παρόλα αυτά η Τουρκία τους έγραψε στα οθωμανικά της στιβάνια και έκανε την βομβιστική επίθεση έξω από το αεροδρόμιο της Σουλεϊμανίγιας. Χθες λοιπόν περίπου 400-500 άτομα, ξέρετε εκεί δεν είναι όπως στην Ευρώπη και στην Ελλάδα ο κόσμος συνηθισμένο να κάνει διαδηλώσεις. Γιατί οι διαδηλώσεις μπορούν να παραεκτραπούν και να έχουμε... Χθες λοιπόν έκαναν περίπου 400 άτομα, 500 άτομα διαδήλωση στη Σουλεϊμανίγια εναντίον του Ερντογάν, εναντίον της Τουρκίας, καταδικάζοντας και διαμαρτυρώμενοι για την επιχείρηση εναντίον του Μαζλούμ Κομπάνη, ο οποίος είναι ο διοικητής των δυνάμεων στη Ροζάβα, στη βορειοανατολική Συρία, ο οποίος συνεργάζεται με τον συνασπισμό, βασικά με τις ΗΠΑ, εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Τον μισούν γιατί θεωρούν ότι αυτή η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει στην ίδρυση ενός δεύτερου κουρδικού κράτους και αν γίνει κάτι τέτοιο θα χάσουν το λογαριασμό. Μετά το τρίτο κουρδικό κράτος πιθανόν να δημιουργηθεί μέσα στην Τουρκία. Και αυτό, αντιλαμβάνεστε, σημαίνει ότι θα αρχίσει να ξυλώνεται το pullover και αν ξυλωθεί το pullover δεν ξέρω πού θα φτάσει. Εντάξει. Τώρα, Ερντογάν δικτάτορα, φώναζαν αναφερόμενοι στον Τούρκο πρόεδρο Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν, κάποιοι συμμετέχοντες στην κινητοποίηση, η οποία οργανώθηκε από ακτιβιστές και πρώην κοινοβουλευτικούς, ντόπιους, έτσι. Αυτή δεν ήταν η πρώτη τουρκική επίθεση εναντίον πολιτικών στόχων στην περιφέρεια. Κατήγγειλε ο Αλί Αμίν, συνταξιούχος δημόσιος υπάλληλος 66 ετών. Η τουρκική επιθετικότητα, πρόσθεσε, είναι πλέον μόνιμη στην περιοχή μας. Πλήττονται ενίοτε χωριά, ενίοτε πολιτικοί στόχοι, αγροτικές εκμεταλλεύσεις, εγκαταστάσεις ίδρυυσης ηλεκτρισμού, εξήγησε. Εν μέσω των τουρκικών επιθέσεων, η ακτιβίστρια Φατμά Χαμίν, 55 ετών, στυλίτευσε τη χαλαρότητα των αρχών της περιφέρειας του Κουρδιστάν, αυτόνομης εδώ και 3 δεκαετίες. Το 2005 είναι συνταγματικά, από το 1992 είναι αυτόνομη. Οι Κούρδοι πολίτες έκαναν θυσίες για να εξασφαλίσουν την ελευθερία τους. Οι θυσίες αυτές δεν έγιναν για να κυβερνούν οι οικογενειοκρατίες των Μπαρζανί ή των Ταλαμπανί. Πρόσθεσε, αναφερόμενοι στις δύο φατρίες που ιστορικά μοιράζονται την εξουσία στο Κουρδιστάν. Αρμπίλ και Ντόχουκ είναι ο Μπαρζανί υπερέχει και Σουλεϊμανίγια και Χαλέψε είναι το Αλαμπανί. Το Κερκούκ, που είναι η 5η περιφέρεια, την οποία την ήλεγχαν μέχρι το δημοψήφισμα προπέρυσι οι Κούρδοι του Ταλαμπανί, την ελέγχουν πλέον οι Ιρακινοί και οι Ιρανοί με τη Χάσδη Σάπη, με αυτούς τους πολιτοφύλακες. Λοιπόν, αυτά, να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι ΗΠΑ
σε αυτή την κίνηση των Τούρκων. Ήταν μια ευθεία επίθεση εναντίον των Αμερικανών. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα μας, που είναι οι εκλογές στην Τουρκία. Ναι. Πάμε. Εκλογές στην Τουρκία. Έχω στα χέρια μου έναν πίνακα με δημοσκοπήσεις που έγιναν από το Μάρτι μέχρι τώρα, που δείχνουν την εταιρεία και τη δημοσκόπηση τα αποτελέσματα. Το Μάρτι έκανε η εταιρεία Αυράσια δημοσκόπηση και δείχνει 53,5 τον Κιλισδάρογλου, 39,7 τον Ερντογάν. Η εταιρεία ΜΑΚ το Μάρτι έκανε δημοσκόπηση 47 Κιλισδάρογλου, 42 ο Ερντογάν. Η εταιρεία Τούρκια Ραπορού το Μάρτι 54 Κιλισδάρογλου, 45 Ερντογάν. Η εταιρεία ARG το Μάρτι 46 Κιλισδάρογλου, 43 Ερντογάν. Η εταιρεία Αξόη το Μάρτι 55 Κιλισδάρογλου, 44 Ερντογάν. Η εταιρεία PR έχει 50, δεν δείχνει ακριβώς, δεν ξέρω γιατί, πάντως πάνω από 50 είναι, τον Κιλισδάρογλου, 42 τον Ερντογάν. Η εταιρεία ALF 6 με 7 Μαρτίου έχει 55 τον Κιλισδάρογλου, 45 τον Ερντογάν. Η εταιρεία ORG 4 με 6 Μαρτίου έχει γύρω στο 50, γιατί δεν γράφει νούμερο εδώ, δεν ξέρω γιατί, τον Κιλισδάρογλου, 43,6 τον Ερντογάν. Η εταιρεία Σάρος Μάρτιο 42,6 τον Κιλισδάρογλου, 41,1 τον Ερντογάν. Η Μετροπόλ Απριλίου φρέσκια 42,6 τον Ερντογάν, 42,6 τον Κιλισδάρογλου, 41,1 τον Ερντογάν. Και η εταιρεία Γιονέιλεμ έχει, του Μαρτίου είναι, 43,8 τον Κιλισδάρογλου, 39,2 τον Ερντογάν. Ακούστε, κατά την άποψή μου η πιο ακριβής είναι αυτή της Μετροπόλ. 43 ας πούμε ο Κιλισδάρογλου, 41 Ερντογάν, 2 πόντους διαφορά. Τώρα, εάν δεν μας βγάλει ο Ερντογάν κανένα λαγό ή αν δεν γίνει καμιά προβοκάτσια, οι εκλογές της 14ης Μαΐου θα είναι ένα ντέρμπι, μια που έχουμε και εδώ το μικρό πρωτάθλημα για πρωταθλητή στην Ελλάδα, θα είναι ένα ντέρμπι. Εάν ο Μουαρέμ Ιντζέ, που παίρνει από 5 έως 7%, κάνει κάποια συναλλαγή με τον Κιλισδάρογλου, που είναι άνθρωπος του βαθέως κράτους ο Μουαρέμ Ιντζέ, κάνει κάποια συναλλαγή με τον Κιλισδάρογλου, για παράδειγμα πάρει δεσμεύσεις να μην δώσει δικαιώματα που ενοχλούν το βαθύ κράτος στους Κούρδους, τότε ο Κιλισδάρογλου μπορεί να βγει και από την πρώτη Κυριακή. Εάν όχι, θα έχουμε ντέρμπι, είπαμε, και κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει τη δεύτερη Κυριακή. Είναι δύσκολο να το... Γιατί το λέω αυτό? Δεν είναι μόνο οι Ρώσοι που θέλουν τον Ερντογάν. Πιθανόν να τον θέλουν και οι Ευρωπαίοι. Γιατί? Ο Κιλισδάρογλου βγήκε και είπε προχτές, εάν εκλεγώ, απευθυνόμενος στα 80 εκατομμύρια Τούρκων και Κούρδων, σε 3 μήνες θα αρθεί το καθεστώς βίζας και θα μπορείτε να ταξιδεύετε ελεύθερα στην Ευρώπη. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Αυτό ποια ευρωπαϊκή χώρα είναι έτοιμη να το δεχθεί? Άρα μήπως βολεύονται οι Ευρωπαίοι με τον Ερντογάν και μετά θα λένε και τώρα τι θα γίνουμε χωρίς βαρβάρος, όπως είπε ο Καβάφης στο ποίημά του, και τώρα θα γίνουμε χωρίς τον Ερντογάν? Πώς θα ανταποκριθεί η Ευρώπη στα βήματα καλής θέλησης που θα κάνει ο Κιλισδάρογλου? Άρα, αν τον θέλει η Γερμανία για παράδειγμα, δηλαδή αν η Γερμανία δεν θέλει την ελεύθερη διακίνηση των Τούρκων πολιτών, το πιο πιθανό είναι να στηρίξει τον Ερντογάν και αυτοί. Και αν στηρίξουν όλοι οι ευρωπαϊκές χώρες τέτοιου τύπου τον Ερντογάν, μπορεί να τον ξαναδούμε πρόεδρο, έτσι. Φυσικά, την επομένη των εκλογών, το σίγουρο είναι αυτό, μπορώ δηλαδή να το προβλέψουμε με ασφάλεια, ότι δεν υπάρχει περίπτωση ο Ερντογάν
να έχει την πλειοψηφία στη Βουλή. Άρα αν εκλεγεί θα πρέπει να περνάει νόμους από μια Βουλή που δεν ελέγχει. Δεν μπορεί να κυβερνήσει για 5 χρόνια με προεδρικά διατάγματα. Θα υπάρχει μια σοβαρή δυσαρμονία και δυσλειτουργία, αλλά αφήστε να δούμε τώρα, μέρα με τη μέρα θα υπάρχουν εξελίξεις και θα... Πάντως κατέθεσαν χθες τους υποψήφιους βουλευτές όλοι τους και σήμερα νομίζω λίγη η διορία για να καταθέσουν. Αύριο το Συνταγματικό Δικαστήριο θα κρίνει το ΧΑΝΤΕΠΕ εάν μπορεί να συμμετέχει στις εκλογές ή όχι. Και το ΧΑΝΤΕΠΕ είπε εγώ κάνω ένα καινούριο κόμμα, το Γεσίλ Σολ Παρτισί, κατεβάζει τους βουλευτές με εκείνο το κόμμα και ό,τι και να βγάλει αύριο το Συνταγματικό Δικαστήριο είναι άκυρο. Λοιπόν, αυτά είχαμε και για την Τουρκία, είχαμε και άλλες εξελίξεις, θα τις δούμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, τι να πει τώρα κανείς, τι να πει κανείς. Είχαμε και 2 θεματάκια πολύ γρήγορα να τα πω, ότι στη Σαουδική Αραβία μεταβαίνει ο Ραΐσι, το τέλος του Ραμαζανιού, ιστορική επίσκεψη, αντιπροσωπεία του Ιράν με επικεφαλής το Ραΐσι θα μεταβεί στη Σαουδική Αραβία για να ξεκινήσει τη διαδικασία της επαναλειτουργίας των διπλωματικών αποστολών της Τεχεράνης. Ανακοίνωσε σήμερα ανώτατος Ιρανός διπλωμάτης. Η ανακοίνωση ακολουθεί την άφηξη χθες στην Τεχεράνη διπλωματικής αντιπροσωπείας του Ιράν για τον ίδιο λόγο, 2 μέρες μετά την ιστορική συνάντηση στο Πεκίνο ανάμεσα στους υπουργούς εξωτερικών των 2 χωρών. Σημαντικό θέμα αυτό. Είπαμε, η προσέγγιση των 2 χωρών θα γιορταστεί επίσημα με την ευκαιρία της επίσκεψης του Προέδρου του Ιράν Εμπραχήμ Ραΐσι στο Ριάντ, έπειτα από πρόσκληση του βασιλιά Σαλμάν της Σαουδικής Αραβίας μετά το τέλος του Ραμαζανιού στα τέλη Απριλίου. Προσέξτε τώρα, ποιο είναι το θέμα. Το θέμα είναι ότι ενώ τα βρήκαν μέσω Πεκίνου και ενώ μένεται ένας πόλεμος εδώ και 10 και πλέον χρόνια στην Ιεμένη, την έχουν πληρώσει τα παιδιά εκεί, μπορεί να έχει και 100-200.000 παιδιά νεκρά από την πείνα, από τις συνθήκες του πολέμου. Είδα τώρα ότι συναντήθηκαν και με τους Χούθι οι Σαουδάραβες. Οι Χούθι είναι οι αντάρτες υποστηριζόμενοι από την Τεχεράνη. Μακάρι να λήξει και αυτός ο πόλεμος για τον οποίο δεν ασχολείται κανένας, γιατί δεν υπάρχουν εκεί συμφέροντα μεγάλων δυνάμεων και έτσι άστος να σκοτώνονται τους ανθρώπους. Επίσης είχαμε αντίδραση από το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, επειδή ένα υποβρύχιο των Ηνωμένων Πολιτειών στάθμευσε για μερικές μέρες στη Λεμεσό. Τους πόνεσε. Την αντίδρασή του για την παρουσία του επιθετικού υποβρυχίου των ΗΠΑ Σαν Χουάν σε λιμάνι της Κύπρου εκφράζει το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών και κατηγορεί την Ουάσιγκτον ότι δεν τηρεί τις ισορροπίες στο νησί. Ποιες ισορροπίες? Δεν υπάρχουν ισορροπίες στο νησί. Υπάρχει κατεχόμενο δύναμη κατοχής 40.000, στρατός κατοχής 40.000 και υπάρχει και ελεύθερο Κύπρος. Ποια ισορροπίες? Υποστηρίζουμε στεναρά τη δήλωση του υπέξ της του Δουβουκού σχετικά με την αγκυροβόληση επιθετικού υποβρυχίου των ΗΠΑ σε ένα από τα λιμάνια της Νότιας Κύπρου. Αναφέρεται, έτσι λέει την Κυπριακή Δημοκρατία, και τις εξοπλιστικές δραστηριότητες. Λέει η ανακοίνωση του τουρκικού υπέξ. Τα βήματα που κάνουν οι ΗΠΑ εις βάρος της στήρησης των ισορροπιών στο νησί της Κύπρου και της ενθάρρυνσης της ελληνοκυπριακής διοίκησης να εξοπλιστεί δεν συμβάνουν σε καμία περίπτωση στη σταθερότητα της περιοχής ούτε στη δίκαιη, βιώσιμη και διαρκή επίλυση του Κυπριακού. Καλούμε για άλλη μια φορά τις ΗΠΑ να επανεξετάσουν αυτές τις πολιτικές και θα θέλαμε να επενθυμίσουμε ότι η χώρα μας θα συνεχίσει να υπερασπίζεται αποφασιστικά τα δικαιώματα και τα συμφέροντα της του Δουβουκού κάτω από όλες τις συνθήκες και προϋποθέσεις στο πλαίσιο της ευθύνης που της δίνει το καθεστώς του εγγυητή. Η Τουρκία έχει καθεστώς εγγυητή, η Ελλάδα δεν έχει? Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτό το θέμα. Πάμε. Από αλλού το περιμένουμε, από αλλού μας έρχεται πραγματικά. Λοιπόν, ακούστε. Τώρα κάποιοι μου κατηγορούν τον Χριστοδουλίδη. Και εγώ όταν δεν κάνει θαραλέα βήματα και εγώ λέω γιατί δεν κάνεις? Για παράδειγμα, λέω ότι έπρεπε, άσε τι λέει η Αθήνα, έπρεπε να βάλει υποψηφιότητα ο Κύπριος για τη Γενική Γραμματέα του ΑΕΜΟ και να εκθέσει ακόμα περισσότερο αυτούς εδώ που υποστηρίζουν τον Τούρκο. Μέσα σε αυτή ο απόλυτος πολιτικός παραλογισμός. Άρα εκεί έδειξε λίγο ότι μια δειλία. Δεν κατάλαβα. Να γίνεις ήρωα σε όλο τον ελληνισμό άμα το έκανες. Αλλά παρόλα αυτά, ορισμένες προεκλογικές υποσχέσεις που μπορεί να τις κάνει, δεν εξαρτάται δηλαδή από την Αθήνα, τις κάνει και φέρνει σε πέρας. Προσέξτε λοιπόν τώρα, η έκπληξη. Εκπληξάρα.
η Κύπρος αποκτά Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Δηλαδή ό,τι δεν έχει η Ελλάδα, τι είπαμε τώρα, τι είπαμε τις 2 προηγούμενες μέρες, μιλήσαμε για το θέμα της εθνικής ασφάλειας. Και αποδείξαμε για ποιο λόγο η Ελλάδα δεν έχει νοοτροπία, κουλτούρα εθνικής ασφάλειας. Είναι το νέο μας βιβλίο για την εθνική ασφάλεια. Αποδείξαμε για ποιο λόγο η Ελλάδα δεν έχει κουλτούρα εθνικής ασφάλειας. Απόδειξη, επαναλαμβάνω, στο βιβλίο είναι οι αποδείξεις. Γιατί δεν υπάρχει εθνική στρατηγική, και αφού δεν έχεις εθνική στρατηγική, γιατί να έχεις Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας? Που κάμισο αδιανόητα, να κάνουμε άλλη μια δημόσια υπηρεσία. Κοιτάξτε τώρα τι κάνει η Κύπρος. Αξίζει τον κόπο. Ο Κώστας Βενιζέλος, δεν ξέρω τώρα, το βρήκε για το σχετικό έγγραφο. Κρατικό όργανο. Ένας μηχανισμός με συμβουλευτική, σχεδιαστική και συντονιστική αρμοδιότητα θα είναι το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Κύπρου, το οποίο θα συσταθεί και θα λειτουργήσει για να καλύψει ένα διαχρονικό κενό. Ο Χριστοδουλίδης, που το είχε εξαγγείλει προεκλογικά, έχει προημερών διαβιβάσει έγγραφο για την εγκαθίδρυσή του προς τα μέλη του Εθνικού Συμβουλίου για τυχόν σχόλια. Στην Κύπρο υπάρχει Εθνικό Συμβούλιο. Όλα τα κόμματα μαζεύονται και συζητάνε τα εθνικά θέματα. Έστειλε λοιπόν το έγγραφο και τώρα τα κόμματα κάνουν τα σχόλιά τους με βάση την περιγραφή. Θέλουν να λειτουργεί έτσι, αλλιώς, αλλιώτικα. Το έγγραφο περιγράφει τη δομή, τον τρόπο λειτουργίας και τους στόχους. Είναι 4 σελίδες. Θα το δούμε παρακάτω. Λοιπόν, πρόκειται για ένα σημαντικό βήμα. Η αρμοδιότητα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας. Λοιπόν, ακούστε. Θα συμβουλεύει τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και το Υπουργικό Συμβούλιο και μέσω του Προέδρου το Εθνικό Συμβούλιο για ζητήματα εθνικής ασφάλειας, περιλαμβανομένης της άμυνας και εξωτερικής πολιτικής στο πλαίσιο της διακυβέρνησης, καθώς και της διαπραγμάτευσης για λύση του Κυπριακού. Θα αναλύει και θα σχεδιάζει την εθνική στρατηγική ασφάλειας προς έγκρισή της από το Υπουργικό Συμβούλιο, σύμφωνα με τα άρθρα 54 σε συνδυασμό με το άρθρο 50 του Συντάγματος, καθώς και των εφαρμοστικών αυτής πολιτικών, και παρακολουθεί την εφαρμογή αυτών και όλων των άλλων κρατικών πολιτικών και αποφάσεων στον βαθμό που αφορούν την εθνική ασφάλεια. Εθνική ασφάλεια. Ψάξτε εσείς να βρείτε βιβλίο στην Ελλάδα για την εθνική ασφάλεια. Δεν ευλογώ τα γένια μου που είναι και λίγα, αλλά έτσι είναι. Γιατί δεν θέλουν. Δεν θέλουν. Γιατί αν υπάρχει πολιτική εθνικής ασφάλειας, εννοώ αν υπάρχει κουλτούρα εθνικής ασφάλειας, ευαισθησίες δηλαδή στον κόσμο, αντίληψη, αν υπάρχουν αυτή η αντίληψη στο κράτος, αν υπάρχει στρατηγική εθνικής ασφάλειας και Συμβούλια Εθνικής Ασφάλειας, δεν θα μπορούν να υποχωρούν και να λένε να πάνε να στηρίξουν τον ΑΕΜΟ, κάπου θα κτύπαγε αυτό. Καταλάβατε, γι' αυτό δεν θέλουν. Θα αναλύει και θα σχεδιάζει την εθνική στρατηγική ασφάλειας προς έγκρισή της από το Υπουργικό Συμβούλιο, τα είπαμε αυτό. Κατά εφαρμογή της εθνικής στρατηγικής ασφάλειας και με οδηγίες πάντα του Προέδρου της Δημοκρατίας, θα συντονίσει σε συνεχή βάση, θα συμβουλεύει και θα καθοδηγεί τα αρμόδια όργανα του κράτους τα οποία καταπιάνονται με θέματα εθνικής ασφάλειας. Θα αναπτύσσει σχέσεις συνεργασίας και θα βρίσκεται σε επικοινωνία με όμοια σώματα άλλων χωρών. Το Ελληνικό Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, όταν δημιουργηθεί, θα υποβάλει στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας παρατηρήσεις, εισηγήσεις ή και εναλλακτικές προτάσεις για θέματα της αρμοδιότητάς του. Είναι υπόλογο αποκλειστικά στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και μέσω αυτού στο Υπουργικό Συμβούλιο. Λέει τώρα για αρμοδιότητες, ποιοι θα αναλάβει ο διοικητής της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών ως σύμβουλος εθνικής ασφάλειας μέχρι να οριστεί, να βρεθεί ο κατάλληλος να οριστεί. Ο αρχικός σχεδιασμός για τη σύνθεση του Συμβουλίου έχει ως εξής: Πρόεδρος της Δημοκρατίας, Υπουργός Εξωτερικών, Υπουργός Άμυνας, Υπουργός Δικαιοσύνης και Δημοσίας Τάξεως, Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας, Διοικητής Υπηρεσίας Πληροφοριών, Αρχηγός του ΓΕΕΦ, Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φοράς, και Αρχηγός Αστυνομίας. Θα υπάρχει και μια γραμματεία, θα υπάγεται στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Λοιπόν, τι έχουμε να πούμε? Ένα κράτος λαβωμένο, κατεχόμενο κατά 40%, αποφάσισε να κάνει πράξη την προεκλογική του δέσμευση. Γιατί ορισμένοι μου λένε μην επενείς το Χριστοδουλίδη, δεν είναι έτσι. Δεν επενώ κανέναν. Τις κινήσεις που κάνει τις επιβραβεύω. Τι να κάνουμε δηλαδή, είναι λάθος που το έκανε? Μπράβο λοιπόν. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ο Ερντογάν σήμερα μαζί με τον Ακάρ πάνω στο Ανατολού έκαναν δηλώσεις, γιατί έγιναν τα επίσημα εγγένεια, ας πούμε,
αυτού του αεροπλανοφόρου, ελικοπτεροφόρου, πώς θέλετε πώς θέλουμε να το πούμε. Καταρχάς να πούμε ότι ο Ερντογάν πηγαίνει στα κατεχόμενα, νομίζω στις 17 του μηνός πάει στα κατεχόμενα. Αυτό δεν είναι πρόκληση σε αυτή την καινούρια σελίδα που ανοίξαμε στις εσωτερικές σχέσεις? Η Τουρκία τονίζει, απευθυνόμενη στην Αμερική, εμείς είμαστε εγκύτρια δύναμη, θα κάνουμε τα πάντα. Η Ελλάδα γιατί δεν κάνει τα πάντα ως εγκύτρια δύναμη? Γιατί αφήνει τους αυτοκατεχείς της Τουρκίας πάνω? Δεν οφείλει η Ελλάδα να τους πετάξει έξω από το νησί και να αποκαταστήσει τη συνταγματική τάξη στο νησί? Δεν οφείλει, δεν είναι εγκύτρια δύναμη? Και τώρα που πάει ο Ερντογάν εκεί, πάλι κάνουμε την πάπια? Λέει λοιπόν, ο πρόεδρος της υπηρεσίας, υφυπουργείο είναι, αμυντικής βιομηχανίας της Τουρκίας. Ξέρετε τι είπε? Το Ανατολού, το ελικοπτεροφόρο, θα είναι το επιτελείο της γαλάζιας πατρίδας. Εδώ υποτίθεται ότι ανοίξουμε μια καινούργια σελίδα. Πάλι για γαλάζια πατρίδα μιλάμε? Η γαλάζια πατρίδα, κύριε Δένδια, συμπεριλαμβάνεται στο πακέτο της εξομάλυνσης? Δηλαδή την κατάπιαμε, τη δεχτήκαμε? Υποτίθεται ότι οι Τούρκοι έπρεπε να αποφεύγουν τέτοιες αναφορές στη γαλάζια πατρίδα. Πάμε να την ακυρώσουμε. Όταν σου την αναφέρουν, τι σημαίνει αυτό? Ότι από τη γαλάζια πατρίδα και μετά θα μιλήσουμε. Θα δεχτούμε τη γαλάζια πατρίδα δηλαδή? Γιατί βγήκατε και είπατε στο Sky πράγματα, θα τα αναφέρω μετά. Λοιπόν, ιστορική ημέρα για τη Μαβί Βατάν, για τη γαλάζια πατρίδα, είπε ο Ερντογάν. Είπε ότι αυξάνουν τον προϋπολογισμό τον αμυντικό στα 75 δισεκατομμύρια δολάρια της Τουρκίας. Είπε ότι όταν ήρθαν στα πράγματα το 2002 ο Ερντογάν, 20% ήταν η προστιθέμενη αξία η τουρκική στα αμυντικά προγράμματα. Τώρα έχουμε φτάσει στα 80% και θα την αυξήσουμε. 80% ντόπια. Αυτά στα ακούν αυτοί οι οποίοι κατέστρεψαν την ελληνική αμυντική βιομηχανία και δεν κάνουν ένα βήμα για να την από ξένους αγοράζουν. 400 εκατομμύρια σήμερα στο Ισραήλ και τα Spike Loss καλοδεχούμενα θα βοηθήσουν, όντως μπορούν να ανατρέψουν τις ισορροπίες, αλλά δώστε και κάτι στην ελληνική αμυντική βιομηχανία. Χωρίς λεφτά δεν μπορείτε να αναπτύξει. Ποιος ιδιώτης θα πάει να βάλει λεφτά για να τα κάνει τι αυτά που θα κάνει παραγωγή, αφού δεν τα παίρνει η ίδια του η χώρα? Θα σε πάρει ξένος όταν σου λέει καλά ρε φίλε, αφού είναι καλό το όπλο που κάνεις ή το κάτι τέλος πάντων, ένα όργανο αμυντικό, αφού δεν το παίρνει η χώρα σου, γιατί να το πάρω εγώ? Λοιπόν, επίσης την ίδια μέρα ο Ερντογάν πήγε, σήμερα δηλαδή, και έκανε ηλεκτροκόλληση την πρώτη στην φρεγάτα. Θα ναυπηγήσουν 3 φρεγάτες σε 3 διαφορετικά ναυπηγεία σε 3 χρόνια. Εθνική φρεγάτα θα είναι έτοιμες. Και εμείς ταλαιπωρούμαστε να ανοίξουμε τα ναυπηγεία μας. Και εδώ, σε αυτή την κυβέρνηση, να πούμε ότι αυτό ήταν ένα θετικό βήμα που έκανε. Δεν ξέρω, ο Γεωργιάδης, ο Άδωνης, ποιος ήταν. Θετικό βήμα που άνοιξε το ναυπηγείο της Σύρου, της Ελευσίνας και έδωσαν και στον Προκοπείο του Σκαραμαγκά. Σε αυτό δεν μπορούμε να μιλάμε μπράβο στις σωστές ενέργειες. Εντάξει. Τα σωστά σωστά και τα λάθος λάθος. Και ο Ακάρ ανέβηκε πάνω στο Ανατολού και είπε πέταξε το πουλάκι τώρα, λέει. Δεν μας πιάνει κανένας. Αυτά να τα ακούει ο Παναγιωτόπουλος που πήγε και έκανε τις βόλτες μαζί του. Τώρα να δούμε τι είπε ο Δένδιας. Μίλησε στο Sky νομίζω και λέει: θα ήταν εγκληματικό λάθος η Ελλάδα να μην τίνει χείρα φιλίας ανάλογη της χείρας φιλίας που αυτή τη στιγμή τίνει η Τουρκία. Αυτό είναι ψέμα. Διότι ο Καλίν είπε ότι ο μηχανισμός για την εξομάλυνση ξεκίνησε πριν το σεισμό. Γιατί λέτε ψέματα στους Έλληνες? Εντάξει, για να δείτε τώρα παρακάτω πώς μας παραπληροφορούν μπροστά στα μάτια μας και προεκλογικά. Οφείλουμε να είμαστε αισιόδοξοι επίσης. Είναι λίγες οι πιθανότητες να τα καταφέρουμε, αλλά είναι εθνική υποχρέωση να το επιχειρήσουμε, λέει. Οφείλουμε να είμαστε αισιόδοξοι, επίσης όμως προσεκτικοί και όχι αφελείς, υπογραμμίζοντας ότι η Ελλάδα δεν αφίσταται των παγίων θέσεών της στην εξωτερική πολιτική και ότι οι βασικές γραμμές παραμένουν σεβασμό στο διεθνές δίκαιο και στο δίκαιο της θάλασσας. Για την αποκλιμάκωση, το Αιγαίο δήλωσε ότι η Ελλάδα έχει υποχρέωση απέναντι σε αυτή τη συμπεριφορά να δείξει ότι την αντιλαμβάνεται και ότι είναι και η ίδια έτοιμη να προσέλθει για μια έντιμη συζήτηση. Τι έντιμη συζήτηση? Έχουμε να συζητήσουμε τίποτα με την Τουρκία? Λοιπόν, λέει
Πριν τους σεισμούς υπήρχε απλώς προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε ακραία ενδεχόμενα κατά την προεκλογική περίοδο. Δεν υπήρχε κλίμα για σοβαρό διάλογο, γιατί είχαμε θέσει ως όρο να σταματήσει η τουρκική προκλητικότητα. Δεν σημαίνει διευκρίνηση ότι η Τουρκία υπέκυψε στον όρο μας. Έδειξε μόνη της μετά τη συγκεκριμένη επίσκεψη μια πλήρη αλλαγή υποδείγματος που πήγε, λέει αυτός, εκεί. Η Ελλάδα προσέρχεται στο διάλογο με την πάγια αρχή της εξωτερικής πολιτικής. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Και εδώ είναι ανακριβές, να μην πω ψέμα τώρα πάλι γιατί είναι βαριά κουβέντα. Αφού μας λέει ο Καλίν ότι τα είχαμε συμφωνήσει μηχανισμό αποκλιμάκωσης. Τι μας λέτε για το? Απλά επιταγήθηκε από το σεισμό. Προσέξτε τώρα, άλλη υποκρισία. Θα ήταν ευχής έργο να μην υπάρξει κάποια συμπεριφορά από την τουρκική πλευρά στην Κύπρο που να αναιρεί το εξαιρετικό κλίμα που έχει δημιουργηθεί στα τουρκικά. Υπάρχει, να πηγαίνει ο Ερντογάν να εγκαινιάσει έναν τερματικό στο παράνομο αεροδρόμιο της Τύμπου. Τι θα κάνεις, κύριε Δένδια? Πριν αλέκτορο λαλεί σε 3. Νάτος, πηγαίνει. Η Κύπρος δεν κοίται μακράν, λέει. Αν συμβεί κάτι στην Κύπρο, είναι προφανές ότι θα δηλητηριάσει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Καλά είναι δήλωση αυτή. Αν γίνει κάτι θα δηλητηριάσει σχέσεις. Δεν οφείλεις να πεις ότι αν γίνει κάτι η Ελλάδα θα είναι παρούσα εκεί? Πού τα βρήκατε αυτά? Σε ποιο σχολείο διδαχθήκατε πολιτική? Τι να πω, πραγματικά δεν ξέρω. Μετά λέτε γιατί... Δεν θέλω να πάω σε εσωτερικά τώρα. Η Ελλάδα, όπως και η Τουρκία, φαντάζομαι, συζητά πάντα με την νόμιμη κυβέρνηση της χώρας. Τέλος πάντων, ακούστε. Ασφαλώς, όταν σου λέει ο άλλος, αυτό άλλωστε προβλέπεται και από το πρωτόκολλο Παπούλια Γιλμάζ, μετά τον Νταβός, έτσι, ότι δεν θα κάνουμε ασκήσεις στις εθνικές γιορτές και δεν θα κάνουμε ασκήσεις στην τουριστική περίοδο. Άρα, από 15 Ιουνίου μέχρι 15 Σεπτεμβρίου, καλοδεχούμενο είναι αυτό, να μην κάνουμε. Παρότι εξομοιώνεται η Ελλάδα με την Τουρκία, αλλά καλοδεχούμενο, να μην κάνουμε. Από εκεί και μετά όμως, υπάρχουν κάποιες κινήσεις που έκανε η Ελλάδα. Αυτό πες να το δεχθείς. Γιατί στηρίξαμε την Τουρκία στον ΑΕΜΟ? Ξέρετε τι κάνετε? Έχετε ελέγξει ποιος είναι ο ΑΚΑ αυτός που θέλουν να βάλουν εκεί? Τι σχέση έχει με τον Ερντογάν, με τον Μπιναλί Γιλτερίμ, με τους Τούρκους εφοπλιστές, με τον τουρκικό εφοπλισμό, με την εταιρεία Gilport, η οποία κάνει διαχείριση λιμανίων, έχει κάμια 15-20 λιμάνια σε όλο τον κόσμο. Έχετε καταλάβει ότι πάτε να κάνετε ναυτιλιακή υπερδύναμη με την Τουρκία μέσω του Γενικού Γραμματέα που τη στηρίζετε? Λοιπόν, δεν μας τα λες καλά, κύριε Δένδια. Όχι, σε επενέσαμε, ίσως εγώ να... Και δεν θέλω τώρα, λέω εγώ και θα παρεξηγηθώ, ίσως εγώ να σε επένεσα περισσότερα από οποιονδήποτε όταν εκεί στην Άγκυρα έβαλες στη σειρά με έναν φλεγματικό, ωραίο τρόπο τα θέματα της απαράδεκτης ενέργειας της Τουρκίας και διεκδικήσεις βάρος της Ελλάδας, από εκεί και μετά στην προκειμένη περίπτωση, εάν σε πίεσε ο Αμερικανός, δεν ξέρω ο Μητσοτάκης ποιος, να κάνεις αυτή την αθλιότητα με την Τουρκία και τον ΑΕΜΟ, έπρεπε να πεις ευχαριστώ, το καπελάκι μου, εγώ πάω σπίτι. Έτσι είναι οι μεγάλοι πολιτικοί άνδρες. Δεν υποστηρίζουν τους Τούρκους και αδειάζουν την Κύπρο και μετά έχουμε το θράσος να λέμε ότι δεν κοίται μακράν η Κύπρος και ότι αν γίνει κάτι, λέει, θα δηλητηριάσει τις σχέσεις. Τι λέτε, καλέ? Πού τα βρήκατε αυτά? Η Κύπρος δεν κοίται μακράν για το 90-95% των Ελλήνων και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αυτό είναι το αληθές. Και δεν ξέρω για πόσους πολιτικούς και για πόσα κόμματα δεν κοίται μακράν. Έτσι. Δεν το έχουν αποδείξει. Λοιπόν, αυτά. Μεγάλη Δευτέρα απόψε. Μεγάλη εβδομάδα. Ελπίζω και εύχομαι όλοι οι Έλληνες Ορθόδοξοι να με κατάνοιξη να περάσουμε αυτές τις μέρες για να φτάσουμε στην Ανάσταση. Απλά βλέπω ορισμένες αναρτήσεις στο Twitter των Ελληνοορθοδόξων της Συρίας. Μιλούμε για χιλιάδες ανθρώπους. Κάποια στιγμή κάτι πρέπει να κάνει η Ελλάδα με αυτούς. Και αντί να κάνουμε ανακοινώσεις στο Πακιστάν, να φέρουμε Πακιστανούς, θέλουμε 40-50 μπορεί και 100.000 εργάτες το καλοκαίρι για την εστίαση και για το ξενοδοχειακό τομέα, και δεν παίρνουμε από τη Συρία.
γιατί δεν ενεργοποιούμε την πρεσβεία μας εκεί. Βίζα, τράβα στην Ελλάδα. Βίζα, τράβα στην Ελλάδα. Βίζα, τράβα στην Ελλάδα. Από την Αίγυπτο. Και όχι μόνο χριστιανούς, μισούς. Για να μην μας λένε και ρατσιστές. Μισούς μουσουλμάνους, μισούς χριστιανούς. Και από την Αίγυπτο το ίδιο με τους Κόπτες. Μισοί Κόπτες χριστιανοί και μισοί μουσουλμάνοι. Και τρέχουμε στο διάολο τη μάνα να αναφέρουμε ανθρώπους που δεν έχουν καμία σχέση με την ελληνική ιστορική και πολιτισμική πραγματικότητα. Λοιπόν, αυτά καληνύχτα.